Λοιπόν, γεια σου Δημήτρη. Γεια σου, Νίκο. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε πάλι σήμερα εδώ. Είχαμε βρεθεί πριν ένα χρόνο στο Σιμούν. Ακριβώς. Τώρα έχουμε έρθει με αφορμή αυτό το βιβλίο. Είναι και διαβασμένο. Εννοείται. Το Πού πηγαίνει η μεταπολίτευση είναι ένα συλλογικό βιβλίο που έχεις κάνει μέλη εσύ. Γράφεις κιόλας από τις εκδόσεις Πόλης. Το οποίο βιβλίο εμένα έτσι με συγκλώνησε που ξεκινάει με κάτι το οποίο θα πω, ότι ο Guardian επέλεξε 2 φωτογραφίες με αφορμή τα 50 χρόνια μεταπολίτευση στην Ελλάδα. Η μία ήταν η στιγμή που μπαίνει το τάγκ στο Πολυτεχνείο, στις 17 Νοεμβρίου, και η δεύτερη ήταν από αυτή τη γυναίκα που όλοι είδαμε, που θρηνεί τα καμένα στην Εύβοια. Όταν λοιπόν στην αρχή της μεταπολίτευσης ξεκινήσαμε τη σύγκληση προς την Ευρώπη, προς την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Αυτό ήταν αυτό που θέλαμε να πετύχουμε. Τα καμένα, αυτό που έχουμε δει. Θέλω καταρχήν να σε ευχαριστήσω, διότι η φιλοξενία σας είναι υποδειγματική. Ευχαριστώ. Και θέλω να πω αυτό που σου έλεγα πριν και θα το πω και δημόσια, ότι απέναντι σε τέτοιου είδους πρωτοβουλίες στην ελληνική επαρχία, όπως το δικό σας κατάστημα του σήμερα, θεωρώ ότι έχω ηθική υποχρέωση να ανταποκρίνομαι, διότι όχι απλώς περνάω καλά, και το ξέρεις ότι περνάω καλά, αλλά διότι καταφέρνετε, και το είδα και πέρυσι και παρακολουθώ εκ τότε όλες τις δουλειές και τις παρουσιάσεις, και εμφανίζεστε βάζοντας την ατζέντα με κάποιον τρόπο, όχι μόνο στην Πρέβεζα, γιατί στην Πρέβεζα προφανώς δεν υπάρχει άλλο, αλλά γενικά ανήκετε στην εθνική κατηγορία. Και αυτό το θεωρώ ότι είναι επίτευγμα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε τώρα στο ερώτημα. Η απάντηση προφανώς στο ρητορικό σου ερώτημα είναι όχι. Γιατί η Ελλάδα απασχολεί με αυτές τις 2? Η πρώτη φωτογραφία, το τάγκ να μπαίνει στο Πολυτεχνείο, μόνο ότι εμάς μας προειδεάζει για το δράμα του Πολυτεχνείου και την τραγωδία της νύχτας εκείνης, είναι μια φωτογραφία ωστόσο που έχει ένα κομμάτι ελπίδας μέσα της. Δηλαδή ότι με αυτό ταρακουνιέται το οικοδόμημα της Χούντας και πέφτει η Χούντα μετά από λίγο καιρό. Μετά από 9 μήνες δηλαδή. Έτσι ξεκινάει η κυοφορία της μεταπολίτευσης εξάλλου. Και για τον λόγο αυτό, όταν φτιάχτηκε αυτό το βιβλίο και κάναμε μια ωραία εκδήλωση στον Γκέτε οι συγγραφείς, από πίσω είχαμε αυτές τις 2 φωτογραφίες σαν φόντο. Το Πολυτεχνείο, το τάγκ με τη γυναίκα που θρηνεί στις γουβιές της Εύβοιας. Η δεύτερη φωτογραφία, αυτή του 21, της Εύβοιας, είναι η δύσκολη φωτογραφία. Διότι αυτή δεν έχει. Είναι μόνο η ματέωση. Δηλαδή δεν είναι η ματέωση ενός ολόκληρου συστήματος, το οποίο χτυπάει στα βράχια το καλοκαίρι του 21 στη Βόρεια Εύβοια, το καλοκαίρι του 22 που έγιναν, το 22 είναι αυτό, Ναι, 23 στον Εύρο, στην Θεσσαλία κτλ. Άρα λοιπόν κλιματική κρίση, κλιματική αλλαγή, κλιματική ό,τι πείτε, και φυσικά δημοκρατία και κοινωνική δικαιοσύνη. Αυτά τα 3 είναι που συνθέτουν την ατζέντα που προσπαθεί να βάλει με απλό τρόπο, πολύ κατανοητό, πολύ ευσύνοπτο και απλό το βιβλιαράκι το οποίο επιμελήθηκε. Τέλεια. Το οποίο εγώ θα πω ότι είναι εξαιρετικό, είναι ευκολοδιάβαστο. Εγώ προσωπικά το διάβασα μέσα σε 1 μέρα. Και εγώ ένιωσα ότι είδα τα τελευταία 50 χρόνια και αυτά που τουλάχιστον έχω ζήσει εγώ, ας πούμε, να περνάνε μπροστά μου. Δηλαδή, εξαιρετικό. Τώρα, κλιματική κρίση, το είπες κι εσύ. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε όλη την Ελλάδα έχουν ξεκινήσει οι έρευνες για τις εξορίξεις. Το ζούμε ιδιαίτερα εμείς εδώ στην Ήπειρο και με τους αγώνες που έχουν δοθεί. Μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει μια στενή σχέση των πετρελαιοπαραγωγών από την περίοδο της επταετίας, η οποία συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Ποια είναι αυτή η σχέση, πώς συνεχίζεται, ποια είναι η αλυσίδα, ας πούμε, από το Βέννη? Έχουμε την τάση, και η ερώτηση είναι εξαιρετική, είναι κάτι που δεν είπα πριν, να βλέπουμε τη Χούντα ως μια τομή στην ελληνική ιστορία και μετά να επανερχόμαστε σε μια κανονική συνέχεια.
Η Χούντα ήταν τομή στο πολιτικό επίπεδο, γιατί είναι πραξικόπημα. Στο οικονομικό όμως δεν ήταν καμία τομή. Αυτό που ήταν συνεχίστηκε και αυτό που ήταν επί Χούντα συνεχίστηκε μετά. Προφανώς άλλαξε το θεσμικό ετικό δόμημα και είναι πολύ σημαντικό αυτό, δεν το υποτιμάμε καθόλου. Είναι πολύ σημαντικό η δημοκρατία. Είναι υπαρξιακό, όχι απλώς πολύ σημαντικό. Όμως, σε ό,τι αφορά το θέμα που είπες, η Χούντα δεν είναι τομή. Η Χούντα συνέχισε τις πρακτικές των προηγουμένων, δηλαδή μια πολιτική η οποία εκείνη τον καιρό μάλιστα είχε βάλει και την Ελλάδα στο να είναι η χώρα νούμερο 1 έως 3 σε ανάπτυξη στον ΟΣΑ. Άρα αυτό μας βοηθάει λίγο να σκεφτούμε και το πού βαδίζει η μεταπολίτευση ως μια σύνθεση από συνέχειες και τομές. Πού είναι οι τομές και πού οι συνέχειες. Αυτό που είπες είναι μια συνέχεια. Ναι. Αυτό είναι τύχες Γιάννα μου, τύχα πάντα. Ακριβώς. Με το πούμε αλλιώς. Το άλλο είναι οι τομές. Ναι. Αλλά δεν πρέπει να βλέπουμε μόνο τις τομές. Ναι, συμφωνώ. Ειδικά το οικονομικό, όπως είπες, επειδή το έχω Ακριβώς. δει και εγώ, είναι εξαιρετική συνέχεια. Ωραία. Προχωράω. Λοιπόν, βασικό σύνθημα του Πολυτεχνείου ήταν ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ελευθερία. Ας πάρουμε αυτές τις τρεις έννοιες, ας πούμε, να τις δούμε λίγο. Ελευθερία. Ελλάδα 2024. Έχουμε δει ότι η ελευθερία του λόγου και της έκφρασης διαφωνίας, μέσα ακόμα και από νομοσχέδιο που ψηφίστηκε για την απαγόρευση των διαδηλώσεων και το νομοσχέδιο για τις απεργίες, οι οποίες κρίνονται παράνομες, φεύγει λίγο από το κάδρο. Οπότε χάνουμε κάπως την ελευθερία. Χάνουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, βλέπουμε και είναι και σε έρευνες, ας πούμε, περιστατωμένο, έχουν χάσει την ελευθερία τους. Προχωράμε. Παιδεία, υγεία. Δύο πολύ σημαντικά πράγματα που το είδαμε στα πρώτα μεταπολιτευτικά χρόνια να στείνονται. Να στείνονται στο δημόσιο, ας πούμε. Το ΕΣΥ, πολύ σημαντικό. Η παιδεία, η δημόσια και δωρεάν παιδεία, η οποία χτίστηκε κτλ. Και η φτώχεια. Η φτώχεια που ειδικά τα τελευταία 2-3 χρόνια βλέπουμε ακόμα περισσότερο, ας πούμε, το πώς συρρυκνώνεται το εισόδημα του καταναλωτή με τον πληθωρισμό. Έχουμε δει μέσα από τα μνημόνια, τα ξέρουμε, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω όλα, τα τελευταία 10 χρόνια περίπου, τι έχει συμβεί. Άρα λοιπόν εγώ, έτσι όπως το σκέφτηκα διαβάζοντας και το βιβλίο, βλέπω ότι έχουμε κάνει ένα κύκλο. Πρώτα με τα πολιτευτικά χρόνια, καλά, πολύ καλά, κατακτήσαμε πράγματα. Προχωράμε, σιγά σιγά αρχίζουν να παίρνονται πίσω και στο τέλος βλέπουμε ότι εν τέλει τα χάνουμε όλα. Χάνουμε υγεία, χάνουμε παιδεία, χάνουμε ελευθερία, χάνουμε ψωμί. Εγώ βάζω 3 περιόδους. Η πρώτη είναι τα πρώτα μεταπολιτευτικά χρόνια, που είναι δηλαδή το κοινωνικό συμβόλαιο της ευημερίας και της δικαιοσύνης και της χειραφέτησης. Αυτό είναι από το 1974 μέχρι το 1989. Από το 1989 και ύστερα μπαίνουμε στο δεύτερο συμβόλαιο, το οποίο είναι αυτό της εδραίωσης και του εξχρονισμού. Είναι το συμβόλαιο εκείνο στο οποίο πλέον η Ελλάδα μπαίνει, παλεύει να μπει και εν μέρει μπαίνει στο σκληρό πυρήνα τον ευρωπαϊκό και τα λοιπά. Ωστόσο είναι η περίοδος εκείνη στην οποία νοικιοφορούνται και συσσωρεύονται όλα αυτά τα οποία οδήγησαν στην τρίτη περίοδο. Ξεκινάει το 2009 και δεν έχει τελειώσει ακόμα. Είναι η περίοδος όχι της κρίσης, των κρίσεων. Ναι. Είναι η περίοδος εκείνη στην οποία εδραιώνεται η χώρα ως συνώνυμο της λέξης κρίση διεθνώς. Και είναι η περίοδος εκείνη η οποία μετά την παρέλευση της κρίσης, δηλαδή μετά το τέλος των μνημονίων του 2018, έχουμε μια πορεία της χώρας η οποία δεν είναι η επανάκαμψη ή ο επαναπατρισμός στο προηγούμενο, αλλά ουσιαστικά η συνέχεια που ξέραμε. Θα πω το εξής. Σε ό,τι αφορά το θέμα της ελευθερίας, οι ελευθερίες είναι κεκτημένες και έχω μια μικρή απόχρωση από τον τόνο σου, λέγοντας ότι δεν θα πει κανείς στο Χριστόπουλο τι είναι αυτά που λες σήμερα. Σήμερα κάνουμε μια καταπληκτική εκδήλωση σήμερα, κάτι το οποίο επί Χούντας δεν μπορούσε ποτέ να γίνει φυσικά. Άρα μην το υποτιμάς. Είναι πολύ σημαντικό. Η σημασία, το κρίσιμο νομίζω, είναι το ζήτημα ότι με τον καιρό να περνάει η πολυφωνία, η ουσιαστική πολυφωνία εκφυλίζεται. Δηλαδή, κουβέντες γίνονται, αλλά οι περισσότερες, δεν λέω ότι δεν υπάρχουν εξαιρέσεις, λένε περίπου τα ίδια. Δηλαδή,
αν ανοίξεις την τηλεόραση, δεν θα πει κανείς στους ανθρώπους μην το πείτε αυτό εύκολα, με την έννοια που θα το έλεγαν οι συνταγματάρχες το 1970, αλλά υπάρχουν άλλοι τρόποι να κατευθύνεις το τι λέγεται και τι δεν λέγεται. Αυτό νομίζω είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα και όχι μόνο στην Ελλάδα, στα περισσότερα κράτη. Κατανοητό. Έρχομαι στο δεύτερο, το ζήτημα της κοινωνίας, της εργασίας, της οικονομίας, δηλαδή το παιδεία, αυτό συμβολίζει και το ψωμί μας. Ναι. Εδώ μετά την κρίση τα θαλασσώσαμε. Όχι τα θαλασσώσαμε. Έχουμε την τάση καμιά φορά να παρουσιάζουμε, και αυτό ξέχασα να το πω πριν, αλλά θα το πω τώρα, την κρίση με το γράμμα Β της λατινικής αλφαβήτου. Ότι είσαι ψηλά, πέφτεις και ξανανεβαίνεις. Εμείς βιώνουμε την κρίση ως L. Είμαστε ψηλά, πέσαμε και συνεχίζουμε χαμηλά. Αυτή είναι η συγκυρία της κρίσης. Μια κρίση που δεν είναι κρίση. Γιατί σήμερα μου κάνει εντύπωση. Κανείς δεν μίλησε για τη λέξη κρίση. Ξέρουμε ότι η κρίση είναι, το ξέρεις εσύ, καθεστώς. Δεν είναι, αυτή είναι η κανονικότητά. Έχει πάψει να είναι κρίση. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα, αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το κράτος έχει αποποιηθεί μια σειρά από ρόλους στην κοινωνική του ευθύνη. Πρώτος, παιδεία. Δεύτερος, υγεία. Τρίτος, μια σειρά από κοινωνικές υπηρεσίες. Αφορούν τη στέγαση, αφορούν την εργασία, μια σειρά από πράγματα. Και αυτό ουσιαστικά είναι η διάρρηξη του κοινωνικού συμβολέου της ευημερίας που είδαμε στη δεκαετία του 80, χωρίς όμως η Ελλάδα να αποτελεί, ξέρεις, από την υπόλοιπη Ευρώπη. Η Ελλάδα απλώς είναι επώδυνα μπροστά. Αν δεν ξέρω αν τι επαφή έχεις με τη θάλασσα, μπορεί να είσαι στα μποφόρια και να κάθεσαι σε ένα σημείο του καϊτιού που τα μποφόρια να μην σε χτυπάνε τόσο πολύ. Αν είσαι στην πλώρη, σε τσάκισαν. Εμάς μας τσάκισαν. Μας παρατσάκησαν. Τώρα, το δανείζουμε από το βιβλίο. Θα το πω σχεδόν ακριβώς. Βλέπουμε λοιπόν πως το τρίπολο κοινωνία, κλίμα, θεσμοί εκφυλίζεται στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα θα πω εγώ ότι οι ρυθμοί και εν μέρει κολλάει και στην προηγούμενη ερώτηση είναι πιο βίαιοι, με πιο έντονα τα φαινόμενα, ας πούμε. Γιατί θεωρείς ότι συμβαίνει αυτό όλα αυτά τα χρόνια, ας πούμε, μέσα στα χρόνια? Αυτό συμβαίνει διότι η τρίτη φάση της ελληνικής δημοκρατίας, τη μεταπολίτευση, η φάση των κρίσεων, είναι μια φάση στην οποία σε μακρά διάρκεια οξύνονται οι ανισότητες και όταν οξύνονται οι ανισότητες σε μια κοινωνία, τότε η κοινωνία δεν μπορεί να διευθετήσει τις συγκρούσεις της και τις διαφορές της με το καλό. Τότε ο κόσμος εξαγριώνεται. Δηλαδή, να σας δώσω ένα παράδειγμα, η κρίση δεν ήταν απλώς μια συγκυρία όπου τα κοινωνικά δικαιώματα, η εργασία, η στέγαση, η παιδεία και η υγεία υποβαθμιστήκαν. Ήταν μια συνολική περίοδος κατά την οποία όλα τα δικαιώματα υποβαθμιστήκαν. Διότι όταν σου στερούν το μισθό, όταν σου στερούν τη δουλειά, όταν σου στερούν την κοινωνική ασφάλιση, όταν σου στερούν την υγεία, τότε τι θα κάνεις? Θα θυμώσεις, θα μπεις στον δρόμο. Τότε, όταν βγεις στον δρόμο, όπως και βγήκαν ο κόσμος στον δρόμο, ποια θα είναι η απάντηση? Βία. Περισσότερη βία. Καταστολή. Άρα, πώς από το κοινωνικό περνάμε στο ατομικό και μετά πώς από το ατομικό περνάμε στο πολιτικό? Περνάμε στο πολιτικό διότι κατά την περίοδο αυτή περνούσαν νόμοι με ένα άρθρο, όπως λέγανε. Δηλαδή, ουσιαστικά η έννοια του κοινοβουλευτισμού ξεφτυλίστηκε, απαξιώθηκε. Άρα βλέπουμε πως η κρίση δεν ήταν απλώς η κρίση στην κοιλιά, ήταν κρίση στην κοιλιά, ήταν κρίση στην καρδιά, ήταν κρίση και στο μυαλό του συστήματος. Για τον λόγο αυτό, το σύστημα κάθε φορά που αντιμετωπίζει αυτές τις κρίσεις γίνεται βία. Διότι δεν έχει συνενέσεις. Ναι. Δεν έχει συνενέσεις. Βέβαια, αποκτά αργότερα συνενέσεις. Πλέον, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια φάση και αυτό εγώ διαβάζω και με βοηθάει το ιστερόγραφό σου. Εγώ τι διαβάζω? Ότι ουσιαστικά τα μνημόνια τώρα εδραιώνονται στην Ελλάδα. Όχι τότε. Ναι. Τότε τα είπαμε. Τώρα είναι η φάση που ριζώνει το σύστημα αυτό. Και δεν μιλάει κανένας. Ωραία, προχωράω. Εγώ έχω μια αγάπη γενικά και μου αρέσει που αναφέρεται και το βιβλίο στο κομμάτι το έμφυλο. Άρα λοιπόν, ερώτημα. Ποια θεωρείς ότι είναι η μεταστροφή που έχει γίνει τα τελευταία 50 χρόνια στο ρόλο των έμφυλων υποκειμένων στην Ελλάδα, αλλά θέλω να μου πεις και για την Ευρώπη? Κοίταξε να δεις. Εδώ προχωράμε, ακολουθώντας φυσικά τις εξελίξεις που υπάρχουν στην αναπτυγμένη Βόρεια Ευρώπη κυρίως.
Το έμφυλο μπαίνει ως ζήτημα στην ελληνική δημοκρατία από την αρχή της, όταν στα πλαίσια ενός παραδοσιακού φεμινισμού αναγνωρίζει τη ισότητα των φύλων στο ελληνικό σύνταγμα. Η αναγνώριση συνταγματική της ισότητας το 1975 προφανώς δεν σημαίνει ότι η ισότητα καθετοποιείται στην κοινωνία και στους νόμους, σε όλη την νοοτροπία. Η μεταπολίτευση, σε ό,τι αφορά το ζήτημα της ισότητας, σε κάποια πράγματα τα έχει καταφέρει, σε άλλα ακόμα δεν έχει καταφέρει, δεν έχει πολλά κεκτημένα. Ωστόσο, το γεγονός ότι το 2024 έρχεται μια δεξιά κυβέρνηση και κάνει τον νόμο για τον πολιτικό γάμο των ομόφυλων ζευγαριών και εν μέρει της τεκνοθεσίας από αυτό, θεωρώ ότι σίγουρα είναι ένα επίτευγμα. Δηλαδή, άμα έλεγε σε ένα δεξιό του 1975 ότι τα παιδιά σας μεθαύριο θα περάσουν τον πολιτικό γάμο των ομόφυλων, θα σε κοιτούσε όχι με. Δεν θα μπορούσε να το πιστέψει το σενάριο. Άρα, μου είπε ένα θέμα στο οποίο νομίζω ότι κάτι έχουμε καταφέρει. Τώρα, ποιο είναι το θέμα? Ότι μέσα σε αυτή τη συνολική πορεία, η οποία περιλαμβάνει και την απαξίωση της πολιτικής και αυτό που έλεγα πριν, το ακαταλόγιστο, ας πούμε, ως πολιτική αρετή, υπάρχουν φαινόμενα τύπου Μπέου, τίποτα, δηλαδή φαινόμενα τα οποία ουσιαστικά όμως δεν είναι απλώς που εχθρεύονται τις έμφυλες διαστάσεις της δημοκρατίας, εχθρεύονται την ίδια την δημοκρατία στη βάση. Άρα λοιπόν με αυτά ζούμε, αλλά τουλάχιστον μετράμε και στο κοντέρ μας κάποια θέματα. Κάποια, ναι, σωστά, όχι ένα. Δεν είναι μικρό. Δεν είναι καθόλου μικρό, δεν είναι, δεν συζητάμε. Και τώρα τελευταίο. Σκέψου λοιπόν τον παππού του Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη, ο οποίος παραιτήθηκε από βουλευτής προχτές. Ο παππούς Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτης ήταν υπουργός και ήταν μάλιστα σημαντικός, σεμένον στέλεχος πριν από 50-60 χρόνια, να ξέρει ότι ο συνονόματος εγγονός του ψηφίζει υπέρ του γάμου. Σωστό, ναι, δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Βλέπετε και τι έχουν από πίσω τους άνθρωποι. Λοιπόν, προχωράω και κλείνω, παρότι τα λέμε πολύ ωραία. Λοιπόν, ασφάλεια. Σε ενδιαφέρει το θέμα. Το είπαμε και πέρσι πάλι εδώ, μιλούσαμε με αφορμή το ταξίδι στο κράτος, το προηγούμενο βιβλίο, το οποίο είναι επίσης εξαιρετικό. Λοιπόν, εγώ την ξέρω εν μέρει την απάντηση, γιατί σε έχω παρακολουθήσει πάρα πολύ, αλλά θέλω να την ακούσουμε. Πολλοί λοιπόν συνδέουν την ασφάλεια με το γνωστό, ας πούμε, τρόπο. Ποια είναι η ασφάλεια? Να βγαίνω έξω από το σπίτι μου, να νιώθω ασφαλής, ας πούμε, αστυνομία κτλ. Για σένα, ποια είναι η ασφάλεια, ποια είναι η δική σου ανάλυση? Η δική μου ανάγνωση της ασφάλειας δεν αρκείται στην αστυνομία. Θέλω ένα βρεφονιπιακό σταθμό να στέλνω το παιδάκι μου με ασφάλεια όσο εγώ δουλεύω. Θέλω ασφαλείς δρόμους για να μην σκοτώνομαι όταν οδηγάω. Θέλω ασφαλείς σιδηροδρομικά δίκτυα, προκειμένου να ξέρω ότι μπαίνω στο τρένο και θα βγω. Θέλω ασφαλή νοσοκομεία, προκειμένου να βγαίνω. Θέλω ασφαλής χώρο εργασίας, προκειμένου να μην έχουν κρατικά ατυχήματα. Θέλω δηλαδή μια περιεκτική έννοια της ασφάλειας, η οποία δεν παραπέμπει μόνο στο πηλίκιο της αστυνομίας. Και αυτό είναι μέσα, αλλά δεν αρκεί από μόνο του. Θέλω μια ασφάλεια η οποία είναι ισοδυναμεί με την κοινωνική ευθύνη του κράτους. Αυτή η κοινωνική ευθύνη του κράτους σήμερα λείπει και για τον λόγο αυτό οι συνενέσεις για τις οποίες κάναμε λόγο αρχίζουν και αναστατώνονται και γι' αυτό το λόγο που βιώνουμε αυτή την πολλαπλή κρίση εμπιστοσύνης για την οποία όλοι μιλάνε σήμερα. Τέλεια. Πολύ ωραία. Πολύ μου άρεσε, Δημήτρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Όπως είπα, θα το πούμε πάλι, ελπίζω, σύντομα και σε άλλα γραψίματα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.